επί ανθρώπων στο σχολείο. Όχι τεστ, σχολείο γενικά. Το φυτό. Λοιπόν, παιδιά, πόσο κάνει 2 και 2. Σιγά βρε κυρία, πανεύκολο. 4. Μπράβο, το ήξερα θα το βρήκες. Αφού είσαι ο καλύτερος μαθητής αυτή τη χρονιά. Κλάου, πού τα ξέρω όλα αυτός. Σπίτι του τι δεν παίζει τίποτα, απλά διαβάζει. Στη θέση σου απλά θα τα πετούσε όλα και απλά θα έπαιζα. Τον ηλίθιο. Μην κοιτάς ρε. Τίποτα. Ο ανήξερος. Λοιπόν παιδιά, πόσο είναι το πι? Σιγά μωρέ, 2,81. Πανεύκολο. Καλές ρε μα... Ρε, ας το διάλογο. Τι 2,81, τι... Μάλλον και είσαι βλαμμένο. Τι 2,81 ρε μπρο. 3,14. Εκεί που να εγώ δεν διαβάζω καν. Σιγά και να μην διαβάζεις, αυτό θα το ξέρεις. Βλαμμένε. Ο γκέιμερ. Λοιπόν παιδιά, πόσο κάνει... Ρε μπρο, ηρέμησε ρε, τι παίζεις μες στην τάξη? Παίζεις μες στην τάξη! Αυτό το κινητό τώρα. Ας το διάλογο. Στη γραφή του διευθυντή τώρα. Αποβολή. Κυρία μου ρε, συγγνώμη. Συγγνώμη. Ο prankster. Τι κάνετε? Τι καλά? Ναι, κύριε, είμαστε καλά. Ρε, τι κάνεις? Τι κάνεις ρε και με πέτας πράγματα ρε? Τρέπεσαι λίγο. Πας αυτό πίσω σου ρε μαλισμένο. Ναι. Λοιπόν, συνεχίζουμε το μάθημα. Κύριε, νομίζω πως... Σκάσε ρε μαλισμένο. Τίποτα. Οκ. Οπότε διαβάσατε ιστορία. Σας έλεγα να διαβάσετε ιστορία. Αυτός που κοιμάται στην τάξη. Λοιπόν, παιδιά, διαβάσατε. Είχαμε γεωγραφία τεστ σήμερα. Οπότε, μισό να σας πω το τεστ. Ξύπνα ρε! Τι έγινε? Έχουμε τεστ. Πάλι δεν διάβασες. Συγγνώμη κύριε. Μα είχα κοιμηθεί στις 6 ώρα το πρωί. Και γιατί κοιμήθηκες στις 6 ώρα το πρωί? Επειδή είχα δουλειά. Ξενέρωτε. Ας το διάποδα. Ай και από τι κέρατος μέσα. Αυτός που ζητάει όλη την ώρα τουαλέτα. Και παρακαλάει τον κύριο και συνεχίζει μέχρι να το πει ναι. Και ο κύριος συνεχίζει να του λέει όχι. Παιδιά, κάνατε... τι είχαμε την τελευταία φορά? Κάτι στο τετράδιο, μερικές ασκήσεις μαθηματικά. Κύριε, τι έγινε? Θέλω τουαλέτα. Όχι. Μα please, θέλω τουαλέτα. Όχι. Θέλω τουαλέτα. Όχι. Κύριε, να βγω λίγο έξω. Όχι. Να πιω νερό. Όχι. Θα μου πεις ψέματα και θα πας για τουαλέτα. Μα κερδίξες στο πάνω μου. Όχι. Θέλω να πάω τουαλέτα. Όχι. Να πάω τουαλέτα. Όχι. Τουαλέτα. Όχι. Τουαλέτα. Όχι. Τουαλέτα. Όχι. Θέλω τουαλέτα. Όχι. Συνεχίζουμε. Κύριε, όχι! Αυτό ήταν το σκιτσάκι, ήταν πάρα πολύ μικρό, δεν είχα και πολλές ιδέες. Άμα σου άρεσε,
like και subscribe και σε αυτό το κανάλι και στο πρώτο μου κανάλι. Λέγεται SpongeBob SquareFriends στο πρώτο κανάλι και αυτό το Square Vlogs. Κάντε subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά.